Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Το όνομά σου? Σοφία. Πολύ ωραίο το όνομά σου. Προδίδει άνθρωπο με κύρος και γνώση. Ευχαριστώ πολύ. Και σύνεση. Όντως την έχω. Και σοφροσύνη. Μπόλικη. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Είσαι ο? Αχιλλέας. Και είμαστε στην οδό. Στην οδό μου. Λοιπόν, καλησπέρα. Καλησπέρα. Το όνομά σου? Ελένη. Ελένη, έχεις πάρα πολύ ωραίο χαμόγελο. Πάρα πολύ ωραία. Ξεκινάμε καλά. Είμαστε στην οδό Ερμού, Ναι. Πολιτίτσα. Ναι, εννοείται. Για καφέ? Σαφώς. Εγώ δεν πίνω καφέ, έχω τα νεύρα μου. Α, κι εγώ, μία από τα ίδια. Είσαι ο? Βασίλης. Σκηνοθέτα το Βασίλη, τον παίρνει εδώ το πλάνο. Καλησπέρα και καλή βραδιά. Καλησπέρα και καλή Ανάσταση. Είσαι ο? Ο Ρόμπερτ. Ο Ρόμπι, ο Williams. Όχι. Ο Κάρλος. Ποιος Ρόμπι? Ο Κάρλος. Αλήθεια τώρα, Κάρλος. Μπορεί. Δεν μου λες εσύ, Ρομπέρτο Κάρλος. Ωραία η Ερμού, Ωραία είναι. Έχει περατζάδα, τσικάκια εδώ, χαμός. Τα πάντα. Καναγκομενάτζιο παίζει. Παίζει πολλές, όχι μόνο μία. Εντάξει. Γίνεται ένας χαμός. Χαμός. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Πού είμαστε εδώ, ξέρεις πού είμαστε? Γιατί ένα πουλάκι μου είπε ότι δεν είσαι από εδώ. Είμαστε κάπου στο κέντρο της Αθήνας. Πιο κάτω ξέρουμε ότι είναι ο μοναστηράκι. Τώρα παραπάνω δεν μπορώ να σου πω. Δεν έχει και καμιά ταμπέλα, ρε φίλε, να βλέπουμε. Δεν. Ξέρω εγώ. Έχει ένα νούμερο εκεί 29. Ναι. Pull and Bear. Λοιπόν, στην Ερμού είμαστε, να ξέρεις. Στο πιο εμπορικό, στο πιο πολυσύχνα στον δρόμο της Αθήνας. Έχεις φτιάξει ποτέ προφίλ σε τέτοιου τύπου site? Όχι, και ούτε θέλω. Ο λόγος? Γενικά δεν τα πάω καλά με την τεχνολογία. Έχεις φτιάξει ποτέ προφίλ σε site γνωριμιών? Όχι, ποτέ. Δεν το θεωρώ ουσιώδες. Έχεις φτιάξει ποτέ όμως προφίλ? Ας μην είναι το Aerodate. Εντάξει, αλλά θα ήθελα να είναι το Aerodate γιατί είναι ελληνικό. Έχεις φτιάξει ποτέ προφίλ σε τέτοιο site για γνωριμίες για ενήλικες? Δεν έχει χρειαστεί. Όχι. Αν χρειαστεί όμως, εδώ δυνατά aerodate.gr. Δεν ξέρω. Μπορεί να μπεις να δεις μια δοκιμή, θα σε πείσει. Θα έμπαινες στη διαδικασία να φτιάξεις ένα προφίλ σε ένα τέτοιο site γνωριμιών? Δεν νομίζω να έψαχνα γιατί θέλω κάτι πιο αληθινό, ας το πω, να το γνωρίσω από κοντά και όλα αυτά. Έχεις τέτοιο προφίλ, έχεις κάνει ποτέ τέτοιο προφίλ σε site γνωριμιών? Έχω κάνει μια φορά στα milfakια.gr. Τι να πούνε τα μιλφάκια, ρε φίλε? aerodate.gr, δεν τα πάμε. Aerodate μόνο. Και τι έγινε? Δεν έγινε τίποτα γιατί δεν πρόλαβα, δεν έχω χρόνο να ανοίξω προφίλ μέσα στο Aerodate. Γιατί δουλεύω από το πρωί μέχρι το βράδυ. Σε ρωτήσω κάτι, εμείς είμαστε από το aerodate.gr που είναι site για γνωριμίες για ενήλικες. Το ήξερες? Νομίζω ναι. Έχεις φτιάξει ποτέ προφίλ σε τέτοιο site? Έχω φτιάξει. Και ήταν καλά? Ήτανε. Έχεις μπει ποτέ σε διαδικασία να φτιάξεις προφίλ σε site γνωριμιών για ενήλικες? Όχι, δεν χρειάστηκε ποτέ. Αν χρειαστεί όμως, Πώς το πάω? αν χρειαστεί, Γιατί όχι. έχεις φτιάξει ποτέ προφίλ σε τέτοια site γνωριμιών? Να. Και τι έγινε? Τίποτα. Δεν έγινε καλή δουλίτσα. Ήμασταν με τα παιδιά, ξέρω εγώ, στις διακοπές το καλοκαίρι, Χαλκιδική. Σαν τη Χαλκιδή δεν έχει λένε. Ναι, εντάξει. Πάντα. Και εσύ στην Ιγουμενίτσα, ρε φίλε, έχετε ωραία μέρη. Εκεί κοντά. Ναι, γιατί όχι. Σίβοτα, Πάργα, όλα αυτά, ναι, είναι καλά. Λούτσα, Λούτσα έχει ωραίες. Πέρδικα. Καλοκαίρι. Πέρδικα, Ναι. Πες μου λίγο κάτι, γιατί πιστεύεις ότι υπάρχει αυτή η έξαρση? Ο κόσμος δεν φλερτάρει? Δεν φλερτάρει και κυρίως τα αγόρια. Φοβούνται, νομίζω. Ναι, αυτό είναι, ως αγόρι μπορώ να στο επιβεβαιώσω. Ναι. Παρ' όλα αυτά, δεν βρίσκω το γιατί. Δεν βρίσκω το λόγο τον οποίο δεν έρχεσαι να μου μιλήσεις από κοντά. Ο άντρας φοβάται την απόρριψη, να ξέρεις. Και εμείς τι φοβόμαστε. Αυτό που σου λέω τώρα είναι πενταπόσταγμα σοφίας, όχι της δικής σου σοφίας, της δικής μου σοφίας των 45 ετών. Α, εντάξει. Το online dating βέβαια στην εποχή που είμαστε έχει γίνει πάρα πολύ δημοφιλές. Γιατί θεωρείς ότι έχει τέτοια έξαρση, τέτοια δημοφιλία πλέον? Γιατί ο κόσμος νομίζω βλέπει ότι έξω γίνεται κάτι και σου λέει ας δοκιμάσω για αυτόν τον τρόπο. Πας σε μαγαζιά και βλέπεις ανδρονίτης από εδώ, γυναικονίτης από εκεί. Βλέπεις δεν φλερτάρουνε. Ναι, και σου λέει ο άλλος ότι έχουν let's do it, ό,τι γίνει. Τι πιστεύεις ότι το online dating είναι σε τέτοια δημοφιλία, σε τέτοια έξαρση στην εποχή μας? Εντάξει, είμαστε σε μια εποχή που γενικότερα είναι νομίζω δύσκολο
το να βρούμε το άλλο μισό, να το πω έτσι. Ας το πούμε έτσι. Ναι, γιατί υπάρχουν διάφορα σκάνδαλα γενικότερα σε αυτή τη γενιά, οπότε αυτό πιστεύω. Με μένα δεν θα είναι μισό, θα είναι ένα τρίτο, γιατί τα 2 τρίτα τα έχω καταλάβει εγώ. Γιατί πιστεύεις το online dating είναι σε τέτοια έξαρση στην εποχή μας? Δημοφιλές μιλάμε, μια κρεβατοκάμαρα, το ίντερνετ γενικά, μια κρεβατοκάμαρα τεράστια. Ναι, ισχύει. Δεν ξέρω, γιατί δεν το έχω σκεφτεί ποτέ. Γιατί. Γνωρίζεις ότι υπάρχουν όμως τέτοιου τύπου ιστοσελίδες Το γνωρίζω, το γνωρίζω. για online dating, sex dating κτλ. Ναι, ναι, το γνωρίζω. Γιατί θεωρείς ότι το online dating, ρε παιδί μου, ο κόσμος τώρα δεν φλερτάρει έξω στον δρόμο? Βλέπεις, πας σε μαγαζιά, από εδώ οι άντρες, από εκεί οι γυναίκες. Δεν φλερτάρουνε. Γιατί θεωρείς ότι είναι τόσο δημοφιλές το online dating? Γιατί μέσα από το online dating μπορείς να γνωριστείς πιο καλύτερα μαζί με την κοπέλα μέσα στα μηνύματα. Δεν έχουν θάρρος οι άντρες πλέον. Όχι, δεν έχουν. Όλοι μέσα από ένα κινητό είναι. Λίγοι ελάχιστοι είναι αυτοί που είναι η γενιά του 90, του 60 που βγαίνουν έξω και γνωρίζονται στην ηλικία τους. Το 80 και το 70 δεν τα ανέφερες όμως και με προβληματίζεις. Γιατί είχε γίνει σκηνικό, ο παππούς μου μαζί με τη γιαγιά μου γνωριστήκαν έτσι έξω. Σε online dating. Όχι. Δημοσίας έξω βγήκανε. Βγήκε ο παππούς έξω βόλτα και η γιαγιά καθόταν στην καφετέρια και ο παππούς πήρε το θάρρος και πήγε και της μίλησε. Εσύ δεν του λέει μαμαζέλ την κρίση και τέτοια? Όχι. Δικά του κόλπα στα ποντιακά όμως. Ποντιακό καμάκι που λέμε. Τι είπες τώρα, τι της είπε δηλαδή? Πες μου, στα ποντιακά το θέλω όμως. Αυτό δεν το θυμάμαι γιατί έχω καιρό να δω τον παππού. Θεωρείς ότι το online dating είναι τόσο δημοφιλές, τέτοια έξαρση? Δεν έχουν θάρρος οι άντρες να φλερτάρουνε? Πιστεύω και ναι, πιστεύω και όχι, ανάλογα. Ο καθένας τα γούστα του και ο καθένας πώς θα γνωρίσει μια κοπέλα ή πώς θα της μιλήσει και αυτά. Αιτιολόγησέ μου το ναι, αιτιολόγησέ μου το όχι όμως. Το ναι μπορεί να ξενερώσει η κοπέλα για κάτι πράγματα. Ναι. Το όχι, δηλαδή μπορεί να μην θέλει ο άντρας να πάει να βρεθεί με αυτή την κοπέλα τη στιγμή που μιλάει κάτι τέτοιο. Γιατί θεωρείς ότι δεν υπάρχει φλερτ σήμερα στον κόσμο, οι άντρες δεν προσεγγίζουν τις γυναίκες και υπάρχει αυτή η έξαρση, ρε παιδί μου, στα social media και στο online dating? Υπάρχει, γιατί πιστεύεις ότι δεν υπάρχει? Εγώ πιστεύω ότι δεν υπάρχει. Το βλέπω και στα μαγαζιά. Πας από εδώ οι γυναίκες, από εκεί οι άντρες. Εγώ πιστεύω ότι υπάρχει. Αρκεί να το θέλει ο άλλος να κάνει φλερτ. Πάει ο υπογοναδισμός, αδερφέ, πριώνει, full. Από εμπειρία μιλάς? Εγώ προσωπικά όχι, εντάξει. Δεν το ξέρω. Εγώ τον κύκλο μου τον έχω κάνει, παλικάρι μου. Και εγώ από προσωπική εμπειρία μιλάω ότι υπάρχει. Γιατί θεωρείς ότι το online dating είναι σε τόσο μεγάλη έξαρση στην εποχή μας? Γιατί πλέον πιστεύω, θα μιλήσω για εμάς τους άντρες, δεν είναι όπως ήταν παλιά, ξέρω εγώ, που δεν υπήρχε αυτό το τηλέφωνο, θα βγεις έξω, θα το ψάξεις, θα το κυνηγήσεις. Απλά πλέον είμαστε όλοι ακάτω στη γωνία μου και ας περιμένω, κάποια θα έρθει. Έχει πάψει να είναι ο άντρας κυνηγός όπως ήταν παλιά? Αυτό. Πιστεύω, το βλέπω και από μένα κιόλας. Άρα ζεις και εσύ και ό,τι περάσει. Και ό,τι περάσει. Γνώριζες ότι υπάρχουν σελίδες γνωριμιών για sex dating όπως το aerodate.gr, το οποίο εκπροσωπούμε εμείς τούτη εδώ τη στιγμή? Φυσικά και το ξέρω. Θεωρώ ότι μια επίσκεψη στο aerodate.gr θα πρέπει να την κάνεις, να δεις τι παίζει εκεί. Έχω κοιτάξει σε άλλο site. Να μπεις και στο aerodate που είναι ελληνικό όμως. Δεν έχω κοιτάξει, όχι. Για πες μου λίγο κάτι. Γενικότερα, είναι γενικότερη η ερώτησή μου. Θα έφτιαχνες προφίλ σε site για sex dating αν έβλεπες ότι έχει φτάσει κατάσταση στο απροχώρητο, στο διαζώσεις flirting? Πώς τα λέω, ρε φίλε, έτσι? Προσωπικά όχι. Προσωπικά όχι. Δεν είμαι της άποψης όχι. Γνωρίζεις όμως ότι υπάρχουν σελίδες γνωριμίας online? Ναι, αρκετές. Εμείς τώρα είμαστε από το aerodate, έτσι, το οποίο δεν είναι site μόνο απλά γνωριμιών, είναι και για sex dating. Ναι. Το γνώριζες? Όχι. Να, που το μάθες. Το ακούω. Θα έφτιαχνες προφίλ σε ένα τέτοιο τύπου site? Όχι. Όχι, δεν μιλάμε τώρα, ας πούμε, που είσαι νεαρή κοπέλα, που ο κόσμος είναι απλωμένος όλα στα πόδια σου. Ναι, όχι. Όταν θα μεγάλωνες. Όχι, δεν θα έκανα και πάλι. Δεν είμαι υπέρ του online dating. Λοιπόν, μια τελευταία ερώτηση. Θα έκανες όμως γνωριμία με κάποιον, γνωριμία από κοντά και εν τέλει σχέση με κάποιον που πιθανότατα να γνώριζες σε site για sex dating? Όχι. Είσαι ξεκάθαρη. Ναι. Γνωρίζεις όμως ότι υπάρχουν ιστοσελίδες για sex dating, Αλλά ναι, εννοείται, προφανώς. όπως το aerodate.gr. Ναι. Κοίτα, μία δοκιμή να μπεις να δεις τι παίζει εκεί πέρα. Λέει, περάστε, δοκιμάστε και μην αγοράσετε. Ναι, σαφώς, εντάξει, θα το τσεκάρω.
μου είπες και πριν, σε μια κατηδίαν κουβέντα την οποία είχαμε, ότι δεν θα έφτιαχνες προφίλ σε online, σε τέτοιο ας πούμε, site για online γνωριμίες κτλ. Αν όμως έφτανε το πλήρωμα του χρόνου και έβλεπες ότι δεν μπορείς να βρεις κάτι εκεί έξω, out there, θα έμπαινες στη διαδικασία να φτιάξεις ένα προφίλ για να γνωρίσεις άτομα με τις ίδιες προτιμήσεις με σένα, με τη ίδια γούστα, για να μπει στη διαδικασία γνωριμίας αρχικά? Πιστεύω γενικότερα λόγω των στάνταρ μου, επειδή γενικότερα είμαι αυστηρή ως προσωπικότητα και τα σχετικά, δεν θα έφτανα σε τέτοιο σημείο. Θα προτιμούσα να κάτσω με 7 γάτες. Μου είπες πριν, προφίλ δεν θα έφτιαχνες σε τέτοια σελίδα. Αν όμως χρειαζότανε, aerodate.gr, έτσι. Είναι και ελληνικό. Μπορεί. Στα καλά τα κορίτσια τα κρατάμε στη χώρα, στην Ελλάδα, δεν είναι λίγο αλίμονο. Λοιπόν, πες το υποθετικό σενάριο. Αν λέμε, ρε παιδί μου, αν. Όχι το παπακαλιάτι το αν, το δικό μου το αν. Έμπαινες στη διαδικασία να φτιάξεις ένα προφίλ σε ένα τέτοιο site και γνώριζες ένα super duper wow, ωραία τα νταούλια άτομο και τον γνώριζες και είδες ότι υπήρχε, ρε παιδί μου, ταύτιση απόψεων κτλ. Θα έμπαινες στη διαδικασία να το γνωρίσεις από κοντά και να κάνεις σχέση μαζί του? Πολύ επιφυλακτικά ίσως. Πολύ επιφυλακτικά και δεν ξέρω. Θα δείξει, δεν ξέρω. Για πες μου λίγο, προφίλ σε online sex dating θα έκανες? Ναι, Site κτλ. ναι, θα έκανα να γνωρίσω μια κοπέλα, να βγω μαζί της σε ένα one night stand. Μια κοπέλα, 2 κοπέλες, 3 κοπέλες. Όσες και να είναι. Δεν μου λες θα έκανες σχέση με κάποιον που γνώρισες, με κάποια που γνώρισες μέσα σε ένα site για sex dating, ή αν γνώριζες έξω από το χώρο του ίντερνετ κάποια η οποία σου αποκάλυπτε ότι ξέρεις κάτι, έχω προφίλ εκεί. Θα έκανες κάτι μαζί της? Λίγο δύσκολο, με πιάνει στα 50-50. Ναι. Μία ναι, μία όχι. Αυτό με προβληματίζει τώρα. Θα το κοιτάξεις αυτό όμως. Θα το κοιτάξουμε. Θα έφτιαχνες προφίλ σε κάποιο τέτοιο site για sex dating? Όχι. Γιατί? Δεν ξέρω, για μένα δεν θα φτιάχνα. Αλήθεια σου λέω. Αν γνώριζες ένα άτομο μέσα στο site, αν είχες προφίλ, ρε παιδί μου, και γνώριζες ένα άτομο μέσα στο site και έβλεπες ότι είναι super duper, μιλάμε λίρα 100, θα κάνεις κάτι? Όχι. Αν τη γνώριζες έξω και σου αποκάλυπτε ότι ξέρεις κάτι, εγώ έχω προφίλ εκεί ή είχα εκεί, ήμουνα μόνη, είχε κρύο, ένιωθα μοναξιά και έκανα προφίλ, θα έκανες κάτι μαζί της? Μπορεί να ήταν το super γαμάτο άτομο, ρε φίλε, ξέρω εγώ. Κοίτα, να σου πω την αλήθεια, άμα ήταν σοβαρή, από την πρώτη στιγμή που θα μίλαγα μαζί της, πρώτη μέρα που θα έβγαινα, άμα ήταν σοβαρή, θα έκανα κάτι. Άμα δεν ήταν σοβαρή και θα είναι σαν τις άλλες, αν και καλά, αν δεν μου αρέσει εκείνο, δεν μου αρέσει το στυλ σου και κάτι τέτοια, δεν θα έκανα τίποτα. Ας υποθέσουμε ότι μπήκε στη διαδικασία να φτιάξει ένα προφίλ σε ένα τέτοιο site, υποθετικά μιλάμε γιατί δεν έχεις ακόμα. Λοιπόν, θα μπαίνεις σε aerodate, έτσι, που είναι ελληνικό. Μάλιστα, γιατί όχι. Εάν γνώριζες ένα άτομο σε ένα τέτοιο site, μέσα στο site, θα έμπαινες στη διαδικασία να το γνωρίσεις από κοντά και να κάνεις σχέση? Από τη στιγμή που το γνώρισες το άτομο αυτό σε ένα site για online sex dating, και που ξέρεις με πόσους μπορεί να έχει γνωριστεί πριν από σένα? Για σχέση, σοβαρή σχέση. Τι, ασοβαρή? Δύσκολο, θα χρειαστεί χρόνο να τη γνωρίσω. Τώρα το άλλο, κατευθείαν για σχέση όχι. Αλλά αφού έχω μπει ήδη στον κόπο να φτιάξω προφίλ σε κάποιο τέτοιο site, για αυτό το λόγο θα έχω μπει, οπότε ναι. Αν τη γνώριζες έξω, αλλά στην πορεία σου αποκάλυπτε, ξέρεις κάτι, φίλε, εγώ έχω και site, έχω και προφίλ εκεί, θα έμπαινες στη διαδικασία να κάνεις κάτι μαζί της? Τώρα λίγο δύσκολο να απαντήσω τώρα, χωρίς να ξέρω τις καταστάσεις. Κολλείεσαι. Γενικά μιλώντας, θα χρειάζονταν σκέψη. Όμως πήγαινε κάτι καλά και γνώρισες ένα πολύ ωραίο άτομο και μέσα στο site αρχικά και έβλεπες ότι υπήρχε, ρε παιδί μου, τέριασμα. Θα έμπαινες στη διαδικασία να κάνεις σχέση μαζί της? Γιατί τώρα που ξέρεις ότι με πόσους μπορεί να έχει γνωριστεί πριν από σένα? Κοίτα, να σου πω. Δεν τίθεται θέμα παρθενίας δηλαδή. Δεν θα κρεμάσουμε και το σεντόνι. Θα σου πω. Ωραία τάκα σκηνοθέτα. Ναι, σκηνοθέτα γράψε. Άμα ήταν το άτομο κομπλέ, ναι, γιατί όχι. Και δεν έχει να κάνει με dating για αυτά, γιατί και έξω να βγεις σε ένα κλαμπάκι, σε ένα μπαράκι, το ίδιο είναι. Πού ξέρεις πώς έχουν απλώς το ξερό τους σε αυτό που εσύ λυμπίζεσαι? Μπράβο. Αν τη γνώριζες έξω και σου λέει ότι ξέρεις κάτι, έχω προφίλ σε ένα τέτοιο site και κάνουμε λίγο λαγκριντή, θα κάνεις κάτι μαζί της? Ναι. Θα της έλεγα κιόλας, αφού δεν με γνώρισε από το site, με γνώρισε εδώ πέρα.